Γεια σας, είμαι ο Στάθης και είστε στο κανάλι μαζί με τον Στάθη. Σήμερα θα δούμε την εφημερίδα Playmobil. Πώς τα μετράμε σε ένα ρολόι, αυτό ήταν το μόνο ρολόι που μπορούσα να βρω. Μαντέψτε, έχει σχέση με τα Playmobil. Θα σας το πω σε 1, 2, 3. Την οικογένεια Playmobil. Ναι. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε πρώτα με το ρολόι. Λοιπόν, τους βλέπετε αυτούς τους δείκτες. Ο μικρός δείχνει την ώρα. Και ο μεγάλος δείχνει τα λεπτά. Ο μεγάλος είναι ο μπλε και ο μικρός είναι ο κίτρινος. Αλλά σιγά σιγά θα πρέπει να μάθετε ποιος είναι ο μεγάλος και ποιος είναι ο μικρός. Ο μικρός είναι μικρός και ο μεγάλος είναι μεγάλος. Εντάξει. Λοιπόν, ξεκινάμε. Λοιπόν, αν είναι πρώτα. Λοιπόν, ακούστε. Υπάρχει ένας κανόνας. Λοιπόν, τα λεπτά τα μετράμε έτσι. 5, 10, 10. 5, 20, 20. 5, 30, 30. 5, 40, 45, 50, 55, 60. Και τις ώρες απλώς τις λέμε. Δηλαδή, αν είναι μισό, αν είναι σου αρέσει. Μισό. Αν είναι έτσι, θα πούμε 1 και 30. Μετά, αν είναι όμως έτσι, μισό, 1 λεπτό. Έτσι, συγγνώμη, επειδή με το ένα χέρι κρατάω το κινητό και με το άλλο σας δείχνω. Ναι, αν είναι έτσι, τότε είναι όχι 12 και 30, ακούστε. Όταν ο μικρός δείχτης είναι στο 12, τότε λέμε ακριβώς. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, ακούστε, αν είναι έτσι θα πούμε 30 ακριβώς. Δηλαδή, όταν είναι στο 12 και λέμε ακριβώς, και λέμε πρώτα τα λεπτά. Λοιπόν, μετά. Αν είναι έτσι, θα πούμε 4 ακριβώς. Δηλαδή, όταν είναι ακριβώς, αλλάζει όλο. Και το ακριβώς και το 12 για 12 το λέμε ακριβώς. Μα και πρώτα πάνε τα λεπτά, μα και στα λεπτά λέμε τα νούμερα. Δηλαδή, δεν μπορώ να πω 2 ακριβώς. Δηλαδή, όχι, δεν μπορώ να πω 30 ακριβώς. Όχι, αυτό δεν είναι σωστό. Λοιπόν, αν κάνω έτσι, θα πω 3 και ακριβώς. Μετά, όμως, όταν και οι δύο δείκτες είναι στο 12, λέμε είναι 12 ακριβώς. Αυτό. Λοιπόν, μέχρι τώρα έχουμε τελειώσει το ρολόι. Ναι. Και πάμε στο περιοδικό Playmobil. Λοιπόν, μισό να μεγαλώσω λίγο την κάμερα. Τέλεια. Είναι όλο αυτό. Και εδώ λέει μέρες 2024. Λοιπόν, εδώ λέει ανακαλύψτε τον κόσμο με το παιχνίδι. Μισό. Εδώ λέει πράγματα για το Playmobil και ακούστε. Μας λέει για να
βρείτε δραστηριότητες, αναζητήστε αυτό το σήμα. Ναι, αυτό εδώ το σήμα. Μετά, εδώ μας δείχνει τι περιέχουν τα κουτιά από τα Playmobil. Να, δηλαδή εδώ σημαίνει ότι περιέχουν φορέματα. Εδώ σημαίνει ότι περιέχουν νερό. Εδώ σημαίνει ότι περιέχουν πεταχτήρα. Εδώ σημαίνει ότι περιέχουν κλειδώματα. Εδώ σημαίνει ότι περιέχουν φως, μουσική, ήχο και μπαταρίες. Εντάξει, καταλάβαμε. Και εδώ δείχνει εδώ, να, για παράδειγμα, σε αυτό εδώ δείχνει τι είδους Playmobil είναι σε κάθε σελίδα. Να, για παράδειγμα. Μισό να βρω. Όπως τι έγινε. Μισό. Ένα λεπτό, συγγνώμη. Εγώ θα σας το βγάλει. Λοιπόν, να. Για παράδειγμα, εξωτερικό σπίτι. Εδώ λέει, εδώ πάνω, εδώ λέει, δεν το βλέπετε εσείς, λόγω του κινητού, όχι εμπορικό, μοντέρνο σπίτι. Στη σελίδα 26. Πηγαίνω σε σελίδα. Εδώ είναι τα νούμερα. Ναι, δεν το βλέπετε εσείς και πολύ καλά. 26. Κοιτάξτε το τέλειο μοντέρνο σπίτι. Ναι. Λοιπόν, μετά είναι αυτή η σελίδα. Αυτή η σελίδα που είναι για τα παιδιά. Εδώ είναι και άλλη μια σελίδα για τα παιδιά. Και εδώ είναι τα μικρά Playmobil. Εδώ είναι πυροσβεστικές και όλα τα άλλα της περιβεστικής. Εδώ είναι κάτι για τους αστυνόμους. Εδώ. Ποιος από όλους είναι ο κλέφτης. Ναι. Εδώ είναι για τους γιατρούς. Συγγνώμη. Εδώ είναι για την ανακύκλωση. Όχι, εδώ είναι για τα φορτηγά σκουπιδιάρι. Και εδώ είναι... δεν ξέρω τι είναι. Λοιπόν, εδώ είναι για διάστημα και εδώ είναι μαγαζιά. Να, για παράδειγμα, αυτό είναι ένας παιδικός σταθμός. Αυτό είναι το ταμείο του σούπερ μάρκετ και αυτό είναι εκεί που αφήνουμε τα ζωάκια μας. Μετά το μοντέρνο σπίτι που σας έδειξα και πριν, εξοχικό. Ναι, εντωμεταξύ υπάρχουν τόσοι άνθρωποι και κοιτάξτε πόσο μικρό είναι το σπίτι. Εντωμεταξύ κοιτάξτε πώς είναι από μέσα. Δεν θα χωράει ούτε ένας άνθρωπος δεν ζει εκεί. Το σπίτι των Playmobil, αυτό είναι το καλύτερο σπίτι. Δεν σας έλεγα σε εσάς, δεν μιλάγα σε εσάς. Δεν είναι γάμος, να. Πάλι γιατρική, ναι. Κάποιο λάθος θα έκαναν. Εδώ είναι εμπορικό. Εδώ γρίφος. Και εδώ μόδα. Ζωγραφιστική, ναι. Εδώ είναι μια σελίδα γεμάτη με γρίφους. Εδώ είναι για χαρές. Εδώ είναι ζωάκια και ένα μηχανηματάκι. Εδώ είναι πάρκο και εδώ είναι snow. Ναι, μια πισινούλα. Και εδώ κάμπινγκ.
Μετά, εδώ είναι ένα αγρόκτημα. Είναι πολύ όμορφο το αγρόκτημα. Μετά, εδώ είναι... Πώς να το πω... Σε ένα αγρόκτημα. Ναι. Και εδώ είναι μια εφημερίδα. Κοιτάξτε, το μεταξύ αυτό είναι το δεύτερο. Αυτό είναι αφίσα. Ή το κάνεις έτσι ή το κάνεις έτσι. Κοιτάξτε, έτσι είναι. Εγώ το έχω βάλει έτσι. Είναι από το άλλο μου. Μετά έχει άλλη μια φάρμα που έχει εδώ μια συνταγή για κεκάκια, μπανάνας χωρίς ζάχαρη. Και εδώ είναι πάλι γρήφη. Εδώ είναι άλογα. Άλογα ξανά. Όπας, συγγνώμη. Εδώ είναι της εξοχής. Εδώ είναι για ψαράδες. Ναι, για ψαράδες είναι, μην ισχύετε. Που εσείς δεν το βλέπετε καλά. Μακάρι να το βλέπετε καλύτερα. Εδώ έχουμε κάτι αυτοκίνητα. Το αυτοκίνητο του δυνατού. Το αυτοκίνητο του επιστήμονα. Το αυτοκίνητο της πίτσας και το αυτοκίνητο του διαμαντιού. Εμένα μέσα στο αυτοκίνητο του διαμαντιού. Εδώ έχουμε δεινόσαυρους του Jurassic Park. Εδώ έχουμε πειρατές. Έλα, πλάκα έκανα. Εδώ έχουμε Nevermore. Ναι, είναι πολύ μεγάλο. Nevermore ξανά. Αυτοί πώς τη λένε, Ladybug. Εδώ πριγκίπισσες. Εδώ είναι γοργόνες. Εδώ είναι, δεν ξέρω, νεράιδες μαροκιάνες. Εδώ είναι τέτοιο. Στις παλιές ευτοχίες και μια μακλάρι. Εδώ είναι αυτοκίνητα. Και για τέλος έχουμε αυτό το κινέζικο πράγμα με δαίμονες. Δεν ξέρω εγώ τι είναι. Αν ξέρετε γράψτε στα σχόλια. Λοιπόν, και όλα να σας δείξω την οικογένεια Playmobil. Μου δίνετε μόνο ένα λεπτό. Μόνο ένα. Λοιπόν, επέστρεψα και αυτό είναι το σπίτι μου. Ναι, είναι ένα μοντέρνο σπίτι. Λοιπόν, εδώ έχουμε ξαπλώστρα, σκηνή, φοίνικες, εκείνη τα αυτοκίνητά μου. Έχω ένα τροχωτή σπίτι και αυτό εδώ το κόκκινο. Είναι πολύ ωραίο. Είναι της πόλης. Εδώ έχουμε, πώς το λένε, πισίνα. Και μετά, από μέσα είναι έτσι, τέλειο. Μετά από εδώ είναι έτσι. Συγγνώμη που τα έχω εκατάστατα. Αυτό είναι ένα φως που έχει ένα κουμπάκι που όταν... Να το έτσι είναι. Ναι, τα φωτεινά πράγματα στη κάμερα δεν φαίνονται και πολύ καλά. Λοιπόν, εδώ έχουμε τη κουζίνα με τη μαμά. Το σαλόνι. Με τον τέλειο καναπέ. Και κοιτάξτε, εδώ έχω κάτι φώτα. Ναι, πολύ λαμπέρα. Εδώ έχουμε κάτι σκάλες που ανεβαίνουν εδώ. Και μετά εδώ είναι η κρεβατοκάμαρα των γονιών. Με την ντουλάπα. Εδώ είναι ένα γραφείο του μπαμπά με το λάπτοπ του. Και εδώ είναι το παιδικό δωμάτιο. Γιατί είναι έτσι κουβέρτα. Ναι, όλο μου πέφτουνε τα πράγματα για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω. Τι, λοιπόν. Εδώ έχουμε και ένα υπέροχο χαλάκι. Είναι τέλειο το σπίτι και έχει πάρα πολύ χώρο. Εδώ έχουμε το αυτοκίνητο που σας έλεγα. Και εδώ το τροχόσπιτο. Λοιπόν, και τη λένε οικογένεια οικονόμου. Τι οικογένεια οικονόμου, ό,τι να είναι. Είναι εδώ είναι το μπάνιο. Ναι, με το πλυντήριο και με όλα αυτά. Και όλη αυτή είναι η οικογένεια Αγαπόπουλη. Λοιπόν,
Εδώ έχουμε και συναργερμό. Ναι, δεν φαίνεται και πολύ. Και μια κάμερα. Βλέπετε, σας κοιτάει η κάμερα. Ναι. Θα τη ξαναφτιάξω εκεί που ήταν. Που κοιτάει μπροστά εδώ, για να κοιτάω ποιος μπαίνει μέσα. Και εδώ έχουμε και ένα υπέροχο κουδούνι. Τέλειο. Λοιπόν, εδώ έπεσε η γλαστρούλα με τα φυτά. Το βάζω πάντα στη μέση. Κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε κάτι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε σας παρακαλώ μια εγγραφή, ένα like και γράψτε μου στα σχόλια τι σας άρεσε πιο πολύ. Και αν καταλάβετε την ώρα στο ρολόι, αν δεν την καταλάβατε, να ξανακάνω ένα βίντεο με την ώρα. Λοιπόν, και σας παρακαλώ κάντε εγγραφή επειδή έχω πάρα πολύ λίγες εγγραφές. Απλώς πατήστε μέσα στο κανάλι, μαζί με τον Στάθη και θα σας βγάλει το βίντεο μου και δίπλα στο κυκλάκι θα λέει εγγραφή. Πατήστε εγγραφή και εγώ θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Αντίο!